Πριν ξεκινήσουμε, πρέπει να θυμάστε πως κάθε αντικείμενο περιέχει τα δικά του σενάρια. Συνεπώς, πρέπει πρώτα να επιλέξετε το αντικείμενο και στη συνέχεια να υλοποιήσετε το κάθε σενάριό του. Κάθε σενάριο πρέπει να ξεκινάει με ένα καπελάκι για να ξέρει το αντικείμενο πότε θα εκτελέσει τις εντολές που ακολουθούν. Οι εντολές μέσα σε κάθε σενάριο εκτελούνται με τη σειρά που εμφανίζονται από πάνω προς τα κάτω. Η θέση και η κατεύθυνση του αντικειμένου. Πριν αναφερθούμε στην κίνηση, πρέπει να πούμε δύο λόγια για το πώς ορίζονται η θέση και η κατεύθυνση ενός αντικειμένου μέσα στη σκηνή του Scratch. Η θέση καθορίζει το που βρίσκεται το αντικείμενο, ενώ η κατεύθυνση καθορίζει προς τα που θα κινηθεί όταν του πούμε να κάνει μερικά βήματα. Ας δούμε ένα παράδειγμα. Σε αυτή τη σκακέρα, για να ορίσουμε τη θέση στην οποία βρίσκεται το μαύρο άλογο, αρκεί να χρησιμοποιήσουμε δύο αριθμούς. Ο πρώτος, το χ, θα μας υποδεικνύει τη στήλη στην οποία βρίσκεται το άλογο, ενώ ο δεύτερος, το ψ, θα μας δείχνει τη γραμμή. Έτσι θα μπορούσαμε να γράψουμε ότι το άλογο βρίσκεται στη θέση χ ίσον 6, ψ ίσον 3. Όμοια και στο Scratch, η θέση ενός αντικειμένου ορίζεται από δύο αριθμούς χ και ψ. Όπως φαίνεται και στην εικόνα, το κέντρο της σκηνής είναι το χ ίσον 0, ψ ίσον 0. Πάνω δεξιά γωνία είναι το χ ίσον 24, ψ ίσον 180. Ενώ κάτω αριστερά το χ ίσον μείον 240, ψ ίσον μείον 180. Τους αριθμούς αυτούς δεν χρειάζεται να τους θυμάστε. Αυτοί φαίνονται ακριβώς κάτω από τη σκηνή όταν κινείται το ποντίκι. Αντίστοιχα, υπάρχει ένας αριθμός που καθορίζει την κατεύθυνση που έχει ένα αντικείμενο. Για παράδειγμα, αν η κατεύθυνση είναι 90, τότε το αντικείμενο κοιτάει προς τα δεξιά, ενώ αν είναι μείον 90, κοιτάει αριστερά. Στην εικόνα, η γατούλα έχει κατεύθυνση 60. Εντολές κίνησης. Κίνηση ενός αντικειμένου σημαίνει ότι αλλάζει η θέση του. Δηλαδή, με κάποια εντολή τροποποιείται το χ ή το ψ ή και τα δύο. Η εντολή κινήσου βήματα είναι η πιο απλή εντολή κίνησης. Μετατοπίζει το αντικείμενο κατά τόσα βήματα όσα ορίσετε εσείς προς την κατεύθυνση που κοιτάει το αντικείμενο. Η προεπιλεγμένη τιμή είναι τα 10 βήματα, όμως μπορείτε να την αλλάξετε κάνοντας κλικ στο λευκό κουτάκι που περιέχει τον αριθμό 10 και να πληκτρολογήσετε ένα νέο αριθμό βημάτων. Προσέξτε ότι η μετακίνηση είναι ακαριαία, δηλαδή τα βήματα αντιστοιχούν σε απόσταση και δεν χρειάζεται χρόνος ανάλογος με τον αριθμό των βημάτων. Μπορούμε να τη δοκιμάσουμε με ένα απλό σενάριο. Όταν στη σημαία γίνει κλικ, κινήσου 20 βήματα. Με κλικ στη σημαία, το σενάριο εκτελείται. Αλλάζοντας τον αριθμό βημάτων, μπορεί να κινηθεί μεγαλύτερη ή μικρότερη απόσταση. Ας δούμε 3 αντικείμενα με ένα σενάριο το καθένα. Οι εντολές στρίψε δεξιά-αριστερά μοίρες περιστρέφουν τη μορφή δεξιόστροφα ή αριστερόστροφα. Η εντολή στρίψε προς την κατεύθυνση προσανατολίζει τη μορφή προς ορισμένη κατεύθυνση, ενώ η εντολή στρίψε προς το προσανατολίζει τη μορφή προς τη θέση του ποντικού ή προς τη θέση άλλης μορφής. Μπορούμε να δοκιμάσουμε κάποιες από αυτές με απλά σενάρια. Όταν το πλήκτρο 1 πατηθεί, στρίψε προς τη θέση του ποντικού. Το σενάριο εκτελείται πατώντας το 1 από το πληκτρολόγιο και το γατάκι γυρνάει προς το δείκτη.
Όμοια μπορούμε να φτιάξουμε 4 σενάρια για τα 4 βελάκια. Όταν πατάμε πάνω, η γατούλα να στρίβει προς τα πάνω και αντίστοιχα για το κάτω, το αριστερά και το δεξιά. Δοκιμάζουμε τα σενάρια πατώντας τα βελάκια πάνω κάτω, αριστερά, δεξιά. Οι εντολές «πήγαινε στη θέση» μεταφέρουν τη μορφή σε ορισμένο σημείο στη σκηνή ή στη θέση του ποντικού ή άλλης μορφής. Η εντολή αυτή μετακινεί ομαλά τη μορφή προς ορισμένο σημείο σε ορισμένο χρονικό διάστημα, σε δευτερόλεπτα. Ενώ οι εντολές αυτές αλλάζουν θέση χ ή ψ αντίστοιχα της μορφής σε ορισμένη τιμή. Και εδώ μπορούμε να δημιουργήσουμε δύο απλά σενάρια. Όταν το πλήκτρο 2 πατηθεί, πήγαινε στη θέση του δείκτη. Και άλλο ένα, όταν το πλήκτρο 0 πατηθεί, πήγαινε στη θέση χ0 και ψ0. Τα σενάρια αυτά εκτελούνται πατώντας τους αριθμούς 2 και το 0 από το πληκτρολόγιο. Τις υπόλοιπες εντολές κίνησης θα τις δούμε μέσα από παραδείγματα. Εντολές πένας και σχεδιασμού. Οι εντολές πένας δίνουν τη δυνατότητα σε ένα αντικείμενο που κινείται να αφήνει ίχνος στα σημεία που περνά, ενώ ταυτόχρονα ρυθμίζουν το χρώμα, το πάχος και τη σκιά της γραμμής. Οι βασικότερες εντολές πένας είναι οι εξής. Η εντολή καθάρισε που καθαρίζει όλα τα ίχνη της πένας από τη σκηνή. Η εντολή κατέβασε την πένα με την οποία το αντικείμενο ιχνογραφεί καθώς κινείται. Η εντολή σήκωσε την πένα με την οποία το αντικείμενο σταματά να ιχνογραφεί καθώς κινείται. Επίσης υπάρχουν αυτές οι εντολές που αλλάζουν το πάχος και το χρώμα της πένας. Δοκιμάστε μόνοι σας τις εντολές αυτές, υλοποιώντας την πρώτη άσκηση του μαθήματος.